Από μικρό παιδί μου άρεσε να κάνω βόλτες στο αμπέλι του παππού μου και να τσιμπάω ρόγες σταφυλιών απολαμβάνοντας τον χυμό τους. Η αγάπη μου αυτή για τα αμπέλια και του κρασί με έκανε να πάρω το ποδήλατό μου και να επισκεφθώ μικρά εινοποιεία. Το πάθος και η αγάπη αυτών των ανθρώπων για το σταφύλι και το κρασί είναι η αιτία δημιουργίας εξαιρετικών κρασιών. Αυτά τα μικρά εινοποιεία που βρίσκονται διάσπαρτα μέσα στη χώρα και τους ανθρώπους τους θέλω να σας γνωρίσω μέσα από αυτή την εκπομπή.